Φίλες και φίλοι, θα σας παρουσιάσω πώς θα καθαρίσουμε μια ψισταριά υγραερίου. Σαν και αυτή, που έχει κόστος γύρω στα 350 με 400 ευρώ, με 3 μάτια. Καλό είναι να έχει τέταρτο μάτι για τηγάνισμα δεξιά, που μπορώ εγώ να βάλω στη συνέχεια να προσθέσω. Και πάντα οι γριλιέρες θα προσέχετε να είναι μαντεμένες. Εδώ τις βλέπετε καθαρισμένοι, που πήρε περίπου 20 λεπτά. Θα σας δείξω τα στάδια. Αυτά που χρειαζόμαστε είναι σειρματόβουτσα, σπάτουλα και αυτό σπάτουλα για να μην γδέρνουμε το μέταλλο και πανί, πιστέψτε με, είναι το πιο κύριο για να καθαρίζεις μια ψισταριά. Ξεκινώντας τώρα από τις χάρες, δεν έχω πολλά να σας πω, τις τρίβετε μέχρι να καθαρίζουν τελείως. Να πω εδώ ότι δεν ήξερα τα προτερήματα της ψισταριάς αυτή. Πιστεύω ότι με το κάρβουνο είναι το καλύτερο, αλλά πιστέψτε με, αυτό το πράγμα είναι πολιτισμός. Το έχεις στο μπαλκόνι σου και δεν φοβάσαι τίποτα. Και κυρίως δεν σε κυνηγάει για τους παλιούς ο νόμος του Μέρφυ. Δεν υπάρχουν καπνοί. Το καλοκαίρι μπορεί να την έχεις δίπλα σου και να ψήνεις και να απολαμβάνεις αυτό που με μία κάρβουνο δεν μπορείς να το κάνεις. Το μόνο μειονέκτημα που μπορώ να πω είναι ότι, όπως και με τα κάρβουνα, όμως τελειώσουν, σβήνει φωτιά. Εδώ όμως θα σβήσει απότομα, δεν θα έχει προειδοποίηση. Εγώ αυτό που κάνω, έχω ένα counter με τα ψησίματα, το έχω κατεβάσει στο κινητό και για να υπολογίσω περίπου πόσο μπορεί να κάνεις. Μέχρι τώρα έχω κάνει περίπου τα 15, λειτουργώντας 2 μάτια σε χαμηλή φωτιά. Αυτό δεν το χρησιμοποιώ, το έχω μόνο για να την ανάβω και πάντα πετυχαίνει εδώ ανάβει με την πρώτη, ενώ στα άλλα με καθυστερεί, δεν ξέρω γιατί, ενώ είναι καθαρισμένη. Και μεταφέρω τη φωτιά αριστερά με χαμηλωμένο για να ψήσω σχεδόν τα πάντα. Και πιστέψτε με, άμα φάτε κοτόπουλο από εδώ, δεν θα το πιστεύω. Κάνει σαν να το αγοράζετε από το καλύτερο μαγαζί. Και εννοείται ότι τσακ την ανοίγεις, δεν είναι κάρβουνο, τα ξεχνάτε αυτά. Μέσα σε 5 λεπτά ψήνεις και πολύ λέω. Λοιπόν, ξεκινώντας τώρα, αφού καθαρίσαμε τις χάρες, τις αφαιρούμε. Αυτό είναι για το ψωμί εδώ, όπως βλέπετε. Τις αφαιρούμε εδώ γιατί πέφτουν όλα από κάτω και θέλουμε μετά να τα μαζέψουμε. Το ίδιο και εδώ που διασπείρουν την ζέστη, τη θερμότητα από τα υγραέρια από κάτω, από το στολίνα αυτό που ανάβει, και καθαρίζετε με τον ίδιο τρόπο. Καλό είναι να το χτυπάτε ή να έχετε ένα κατσαβίδι, αλλά μην το ξύνετε πολύ. Είναι με λαμαρίνα λεπτή. Να, βλέπετε εδώ ήδη αρχίζει να τρυπάει, δεν με ενδιαφέρει. Απλά δεν επιμένω πολύ. Εντάξει, και με την πετσέτα επιμένετε στα γύρω-γύρω μέρη. Πολύ καλά, ώστε να καθαρίσει. Όπως θα σας δείξω και στη συνέχεια. Αφού τελειώσετε με αυτό που είναι το πιο επίπονο, πιστέψτε με, έπειτα πάμε να αφαιρέσουμε τη σχάρα με τα υπολείμματα. Αφού είπαμε καθαρίζουμε πολύ καλά εδώ μέσα, εντάξει, στα σημεία, και είδατε εδώ σε αυτά που είναι λαμαρίνα, βάλτε το πλαστικό που σας έδειξα πριν αντί τη σπάτουλα, για να μην έχετε κρατζουνιές και τα λοιπά, να μην ακουμπάει δηλαδή μέταλλο με μέταλλο και δημιουργεί ζημιές.
Προτιμήστε να ψήνετε προς το κέντρο, όχι εδώ άκρες, για να πέφτουν τα λίπη κατευθείαν στη σχάρα πάνω. Αφού τα έχουμε καθαρίσει όλα αυτά, αφαιρούμε από κάτω τη λαμαρίνα, τη σχάρα συλλογής λίπους, το οποίο και το καθαρίζουμε. Θα πετάξουμε γι' αυτό, και το λάδι, και από ό,τι θα δείτε στη συνέχεια σύλλεξα σχεδόν αυτό το σακουλάκι. Εδώ βλέπετε τις σχάρες. Λοιπόν, τοποθετείτε πάνω στις σχάρες. Προσέξτε, έχει μια επίπεδη και μια πιο κύλη φορά. Βάλτε την κύλη προς τα πάνω και τη σχάρα, στην οποία διατηρείτε ζεστά τα ψωμιά και οτιδήποτε άλλο χρειάζεστε. Εδώ τελείωσα. Ευχαριστώ, εύχομαι καλά ψησίματα και ακολουθήστε αυτή την επιλογή, δεν θα το μετανιώσετε. Μπορεί να δώσετε στην αρχή να κάνετε μια επένδυση, αλλά αυτό ακριβώς, θα κάνετε επένδυση, θα τα βγάλετε στη συνέχεια με το ρεύμα που θα γλιτώσετε. Αυτά, φίλοι μου, ελπίζω και φίλες, ελπίζω να ευχαριστείτε για το βίντεο. Σας εύχομαι καλά ψησίματα.